Με ενημερώνουν, ανέβηκε η Πέπη. Αυτό το... Άκουσετε τι έχει να πει η χαζή αυτή. Προς έναν. Από εκεί και πέρα ξέρουν όλοι ποια είμαι εγώ και ποιοι είστε εσείς που είστε μπλεγμένοι σε φασαρίες. Δεν πρόκειται να ασχοληθώ με κανέναν σας μέσα από εδώ. Όποιος έχει αρχίδια και όποιος έχει τη μουνάρα που λέει και το παίζει μάγκας, θα με στείλει μήνυμα, θα βρεθούμε και θα τα πω από κοντά. Εγώ από εδώ δεν έχω να πω τίποτα με τα σκουπίδια. Αυτό έχω να πω μόνο και να πάει να γαμηθεί το ομαδικός. Τώρα ανοίξτε τα μικρόφωνα, ευχαριστώ. Μπράβο, Πέπη. Για πες μου. Μπράβο. Πέπη. Πέπη. Έλα. Για πες εδώ στην κλάση και στους απέναντι. Ποιος είναι ο φίλος σου, κορίτσι μου? Πες. Εσύ. Μήπως σε απειλώ, μήπως σε εκβιάζω. Λοιπόν, για να το κλείσουμε αυτό το θέμα, τους είπες τι έγινε στην πραγματικότητα. Εγώ δεν χρειάζεται να κρυφτώ άμα θέλω ή όχι. Θα πω απλά ένα πράγμα. Επειδή είναι φίλος μου, είχε τους κωδικούς μου, σας το είπα και δεν θα επαναλαμβάνω τα λόγια μου επειδή εσείς είστε όλοι χεσμένοι. Με την Αναστασία εννοείται και δεν έχω τίποτα, το λέω και δημόσια προσωπικά με την Αναστασία. Δεν ξέρω τι κάνει με τον Στέφανο και με τον καθένα. Με αυτή την κοπέλα δεν έχω κάτι. Το μόνο που είπε ότι εγώ ας πούμε είχα και την ταυτότητά σου που μου την έδωσες. Δεν θα μπορούσα ας πούμε να το πω. Είμαι εντάξει απέναντί σου. Δηλαδή δεν με απείλησε για την ταυτότητα. Το λέω. Δεν σε απείλησε ευθέως. Εσένα σε πείραξε γιατί είπε για σένα. Όχι για την ταυτότητα. Αυτό. Από εκεί και πέρα. Για να έχω τους κωδικούς σου στο προφίλ σου, τι σχέση μπορεί να έχουμε εγώ και εσύ? Στέφανε, εγώ σε περιμένω να έρθεις στη Θεσσαλονίκη. Ξέρεις ότι και εγώ τον έρχομαι στην Κρήτη, βρισκόμαστε. Ακριβώς. Επίσης και από το Χρήστο το μαγαζί πήγα και ψώνισα και στα κτέλ ήρθα και σε βρήκα. Και κάτι τελευταίο για εσάς που νομίζετε ότι είναι κοντός ο Στέφανος. Καταρχήν ο Στέφανος είναι άντρακλας, σας το λέω ξεκάθαρα. Είναι ένας πανέμορφος άνθρωπος, έχει ήθος, έχει το τσαγανό και πραγματικά έχει ανθρωπιά. Σαν σκουπίδια δεν είναι. Όσο για εσάς πουτανάκια που ξέρω ότι θα με αρχίσετε να με βγάζετε στα μανταλάκια, να σας πω ότι ήδη σας έχω κάνει αγωγή και μπορείτε να μπείτε να το δείτε, ανά πάσα ώρα και στιγμή και τις 3, δεν μιλάω για την Αναστασία. Όσο για εσάς που δεν θέλετε να βγείτε μαζί μου για καφέ, δήθεν επειδή δεν με ξέρετε από κοντά, πολύ καλά κάνετε και δεν βγαίνετε. Αλήθεια σας το λέω. Πολύ καλά κάνετε και δεν βγαίνετε από κοντά μαζί μου. Γιατί θα φάτε τέτοια σκαμπίλια που μα του Θεό θα μετράνε τα δοντάκια σας και δεν θα έχετε να βάλετε μασέλες. Γι' αυτόν τον λόγο, ό,τι αφορά το Στέφανο, τη Τζέννη, τη Μπέλα και τη Βάσο, δεν θέλω να ξανακούσω κουβέντα στο πρόσωπό μου. Από εδώ και πέρα όποιος ξαναμιλήσει για αυτούς, εγώ ίδια θα σας δώσω σε αυτούς. Ωστόσο ξεκαθαρίζω ότι με την Αναστασία δεν έχω τίποτα. Αυτό. Όλοι οι άλλοι, ελάτε να μου τα πείτε από κοντά. Όχι από τα μηνυματάκια. Και γιατί δεν έρχεσαι όσο για σένα, Κυριάννη, που είπες ότι σε πήρα, σε προκαλώ να βγάλεις το νούμερο, γιατί παλιοσκουπίδι έχω ήδη τα στοιχεία σου και ήδη θα σε πάω χαμιώντας. Για συκοφαντική δυσφήμιση. Σκουπίδια. Βγήκε σε 70 χρονών άνθρωπος με το ένα πόδι στον τάφο να μου το παίξει σε μένα ιστορία εσύ παλιοκαμιλοπάρδαλη. Άντε γαμίσου να ασπρίσεις. Άντε, πουσταριά όλα. Και αρχίζετε και βγάζετε μανταλάκια και τέτοια. Ξέρω όλοι που είναι και αυτό να ξέρετε. Εγώ τώρα που θα έρθει ο Στέφανος, όποιος θέλει δίνω ένα ραντεβού, εγώ και ο Στέφανος. Ελάτε όσοι θέλετε. Εγώ περιμένω πάντως. Όσο για σένα που με στέλνεις μηνύματα και μου το παίζεις καλή να με πάρεις με τα λόγια για να πάω ενάντια στο Στέφανο, σκατοπούτανο εδώ και 2 χρόνια, σε περιμένω στη γωνία, θα σου γαμίσω. Τώρα κλάτς για αποδόμηση, έτσι. Θα τρως τέτοιο ξύλο. Για αποδόμηση της κλάνσης. Θα τρως τέτοιο ξύλο όπως ξεφτιλίζεις. Είπε ότι μίλησε με την Πέπη. Μισό. Ναι, μίλησε. Ένα λεπτό, Στεφανή. Έλα, Πέπη μου. Με την Άση, εγώ την έστειλα μήνυμα εχθές για να την πω ότι τι πρόβλημα έχει με μένα και μιλάει για το όνομά μου. Και μου είπε δεν μιλάω για σένα. Και πιάσαμε απλά τη συζήτηση. Δεν κατηγορώ κανένα, δεν υιοθετώ πουθενά. Όσοι έχετε αρχίδια
και έρθείτε από κοντά να με μιλήσετε, μα το Θεό, αφού η Νάνση όπως λέτε είναι 1,40 και τη φωνάζετε κοντή, 1,60 είμαι εγώ. Πείστε μου 2 φορές κοντή, δεν με νοιάζει. Απλά πού θέλω να καταλήξω. Όσοι θέλετε να μου κάνετε μαγιά, ελάτε από κοντά. Όσοι όμως δεν την κάνετε από κοντά και την κάνετε από το ίντερνετ, σας δίνω τον λόγο στα κόκκανα της μάνας μου, θα σας γαμίσω ότι έχετε αγάμητα και σε πάνε με χειροπέδες μου νόπανα. Αυτά είχα να πω. Σιγά τα ουά, μωρή, αχλάδο κι εσύ. Αλλά αυτά αξίζουν κάτι σκουπίδια εδώ μέσα. Λοιπόν, καλό βράδυ και σας Γεια σου, αγαπώ. Πέπη, ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, την κουτσίλια σου την Εγώ θέλω να πω πέταξες. ένα λεπτό. Την κουτσίλια σου την πέταξες. Πέπη, Μέπη, πώς λέγεσαι. Αυτό το ξεβράκωμα ότι τα λόγια είναι περιτά. Τώρα εσείς πείτε ό,τι θέλετε. Αυτό ήθελα να πω. Μπήκε η ταφόπλακα απόψε σε αυτά τα άτομα, χάρη στην Πέπη. Η Πέπη έδειξε εδώ ποιους αγαπάει, ποιους συμπαθεί και ποιους είναι απέναντι. Λοιπόν, με την Πέπη μην το βάζετε γιατί δεν μπορείτε. Γιατί Τι δεν μπορείτε, βρε, χαϊβάνια. είναι πραγματικά φίλοι. Απόψε η Πέπη. Όλοι πίσω από το γυαλί. Απλά, μπλα, μπλα, μπλα είστε. Και Πίσω από ήταν το και γυαλί. αγανακτισμένη η γυναίκα και μίλησε έτσι. Να το πούμε. Άμα είναι αγανακτισμένη. Γίνεται στην αποποίηση και τι της κάνει τη γυναίκα για να αγανάκτησε έτσι. Φανταστείτε. Αλίκη, Φανταστείτε. Έλα, μιλάγατε γι' αυτό. Αλίκη, τι είπα. Έλα. Αυτή τελικά είναι γυναίκα που μίλησε. Ίδια γλώσσα με το Μίσιον και την Τζέννη. Και να μου πεις, 1,50 είπε τη Νάνση, 1,60 αυτή 60 αυτή. και 1,70 ο Μίσιον. Αδελφή Ντάλτον. Και πώς θα έρθεις ραντεβού, σαν Ντέπη ή σαν Ελένη? Για πες μου. Κριτικιά. Πες μου, σαν Ελένη ή Ακούς, σαν Ντέπη θα έρθεις? όποιος μιλήσει για τη βασούλα των Στεφανή Θες να πω και την το Τζέννη, επίθετο σου? Σούργελο. Σούργελο. Γιατί το έκανες Ντέπη? Βγες με το πραγματικό σου όνομα. Σούργελο. Συνεχίστε. στείλ' μου λίγο το επίθετο της άμα θες. Για να δω πόσο μαγκιά πουλάει. Όχι ο καθένας, να δω τι μαγκές πουλάνε, το ένα πόδι στον τάφο να λέει. Αυτά που λέει δημόσια εδώ πέρα θέλω να τα δω και από κοντά. Έναν να δω πόσο εξυπνάδες πουλάνε εδώ Και 3 θα κάνει αγωγή εκτός την μπανιαρισμένη. Ναι, πήρε και Μπανιαρισμένη απ' μέρος. έξω. Πήρε και μέρος ότι θα κάνει αγωγές. Ούτε καν τι λένε, ούτε Πέπη ούτε Ντέπη. Ελένη τι λένε. Ελένη. Η ωραία Ελένη. Τώρα, Αυτή που τη φίλησε φαντάρος και δεν τη θέλει άλλος. αισθάνεται Θεσσαλονικιά τώρα. Είδατε πως κατεβαίνει στην Κρήτη η Βαρθακουλό. Ξέχασα το επίθετο. Για πότε πήγε Ελενίτσα. κατέβηκε στην Κρήτη. Όποτε κατεβαίνει στην Κρήτη, γιατί είναι κριτικιά η Ελενίτσα. Κριτικά είναι, τι είναι. Δεν κατάλαβες πώς Η γλώσσα που έχει σπαρτάλη, μόνο για εκεί είσαι, Ελένη. Τέλεια βραδιά. Τι ωραία που περνάμε, Βικτόρια. Γεια σου Τάνια. Καλησπέρα σας. Δεν πιστεύω να σε ξύπνησε η Ντέμπη, η Πέπη πώς τη λένε, η Μέπη, η Παραπέπη. Παρτάλη για να είμαστε μέσα. Γιατί όταν κατεβαίνει στην Κρήτη ψωνίζει και από τον πότη. Από τα πρώτα μαγαζιά. Ναι. Από το ανοιχτό ή από το κλειστό? Από τα ανοιχτά τα φιλικά τα μαγαζιά ψουνείς. Ελένη τη λένε. Στείλε μου το επίθετο άμα θες, Βικτόρια, στο αυτό. Για να δω, τα παιδιά της νύχτας από Θεσσαλονίκη την ξέρουν. Να δω. Χτυπάτε στο Google, χτυπάτε Πέπη και θα βγουν οι 3 αγωγές που έχει κάνει. Θα πνιγώ κιόλας. Yeah.
Αργότερα, άμα είναι Βικτόρια, στείλε μου λίγο, να δω. Ναι. Κοίταξε τώρα, έχεις καταλάβει, την έχουμε ακούσει, με τι θράσος μιλάει. Δηλαδή, μας πήρε όλους φάλαγγα, όλους γύρω-γύρω και μετά στο τέλος εκφράζεται πώς εκφράζεται. Δηλαδή, εγώ την ενόχλησα. Όχι. Άραγες. Ήρθε, με πήρε τηλέφωνο και ήθελε να το παίξει αυτό, δημοσιογράφος. Και την τραβάω ένα μπλοκ και τελείωσε. Από εκεί και πέρα, καλησπέρα. Από εκεί και πέρα, τι θράσος είναι αυτό να βγαίνετε δημόσια και να λέτε με ξέρετε όλοι από κοντά βρε και εσύ. Είτε είστε από την άλλη πλευρά, όλοι εκεί πέρα που είστε. Έτσι είπε ο Τσίμπος ότι είχε και ανάμειξη με τον Κάσπερ, ναι. Την υπόθεση του Κάσπερ. Έτσι ακριβώς. Τώρα ανέβηκε μία Ελένη. Ασχολούνται. Ναι, ασχολήθηκα τώρα άλλη μία φορά, γιατί κάθεσαι και χαρακτηρίζεις και λες απόπατους, ενώ είσαι με τους απόπατους. Να πας να κάνεις θεραπείες αυτογνωσίας. Να πεις, είμαι τρας στη βία άτομο, είμαι απόπατος, με αποδέχομαι όπως είμαι και συνεχίζω. Αυτά. Να πω κι εγώ κάτι. Ήταν τόσο που ήθελε να κατευθεί να φανεί πάλι, ενώ δεν είχε καμιά διανέκριση. Να γυρίσει όλο το μαναφούκι πάνω του, όπως προχθές έκανε με τη Μαρίνα Τσι. Νευρίασε μέχρι και η Τζο της την είπε. Συμφώνησα και εγώ με την Τζο. Ήθελε να ρίξει το θέμα πάνω του χθες, τόσο κομπλεξική είναι. Είπε ότι την Πέπη, εγώ δεν ξέρω 3 χρόνια βγαίνουμε και για καφέ. Τι λέει βρε καρναβάλι, ποιο θα βγει με σένα για καφέ, Μαρή. Υπάρχει άνθρωπο που θα βγει ποτέ με την κοντή για καφέ, έχει μια φίλη κοντή. Άντε, εμείς είμαστε κλεισμένοι στα σπίτια μας, δεν έχουμε. Είμαστε απομονωμένοι. Αυτή πέρα από την οικογένεια της έχει κανένα. Γιατί λέει συνέχεια έχουμε οικογένεια, έχουμε παιδιά, έχουμε. Υπάρχει λοιπόν αυτή, έχει ένα άτομο να βγει για ένα καφέ η κοντή, πείτε μου. Επίσης να πω ότι σε αυτό με τη Βικτόρια το θέμα της, ότι και αγαπάμε Βικτόρια και κάνουμε, αντί παιδιά να λέμε και για την Άνση δεν τρέπεσαι και μπιφτέκι και αυτά, σκέφτηκε κανείς τελικά μήπως η Βικτόρια όντως είχε δίκιο που τη σχολίαζε για την οικογένειά της και τα παιδιά της και έλεγε αλήθειες, απλά την ενοχλούσανε την κλάμψη και γι' αυτό συγχώρεσε τη Βικτόρια και γίνανε αγαπημένες. Επομένως όλα υφίσταται αυτά που έλεγε η Βικτόρια και για ξυλοκόπημα και για bullying και για χρηματίζονται και 1002 άλλα. Επίσης προκαλείς εδώ μέσα, έχει τόσες μέρες, το νέο σύστημά της, γιατί είσαι και τόσο ηλίθια που κάθεσαι και λες, επαναλαμβάνεις και ένας βλάκας θα το καταλάβαινε. Λες, δεν ανοίγω πλέον live, εγώ δεν ασχολούμαι ρε, γιατί ασχολείστε, δεν ανοίγω live, γιατί το είπες χθες τα ξημερώματα που ήσουν με την Αλικάρα. Τι είπες, κάθεσαι και προκαλείς στα σχόλια γραπτός, χωρίς να ταγκάρεις, αλλά είσαι ηλίθια θα το ξαναπώ, γιατί άμα κάνω εγώ εγγραφή και πω κάτι σε σένα απευθυνθώ και εσύ μου απαντάς, φαίνεται ότι είσαι εσύ και στην εγγραφή πατάμε και το προφίλ σου για να μην λες ήταν άλλο προφίλ και ήταν fake. Και τι κάθισες και είπες, να δείτε, ναι, πείτε κι άλλα, εφόσον τους προκαλείς τους άλλους και τους βγάζεις έξω από τα ρούχα, λες. Κουραστικά έχεις γίνει ρε, όλη την ώρα γκρινιάζεις. Σκέφτεις στο χαρτζηλίκι και στο χρήμα. Ενώ οι αδικημένοι με όμικρον γιώτα στον πληθυντικό λένε κουραστικά έχει γίνει. κάνω μήνυση. Τελευταία και η Αντωνία λέει, θα δείτε τι αγωγή τι θα σας κάνω. Ξεκίνησε και η Νάνση, μιλάνε μόνο για αγωγές. Το είδαν εδώ σαν μπίζνα. Έρχονται Λένε εμάς, πες τα πελαγία, λένε εμάς. Ευχαριστούμε την Ελένη. Καλούνε και μετά πηγαίνουν και κάνουν αγωγές. Εγώ πάντως δεν τις έχω κάνει αγωγή, μόνο μήνυση τις έχω κάνει. Όχι, Γιάννης Γιαννάκης. Θα μου κλάσετε, εμένα δεν έχω τίποτα στο όνομα μου, στα αρχίδια μου. Εμένα θα μου κλάσετε, δεν έχω τίποτα στο όνομα μου. Ναι. Και προχθές πριν πάει γίνει αυτό σήμερα. Μας τα ζάλισε όλα τα ίδια και τα ίδια. Λέει. Σάπηκε και με κατράστηκε και μετά με έφτανε και μετά έπαιζε μόνο αυτό. Ορίστε. Σε ποιο live είναι αυτό? Στη Ζένης, γιατί δεν είδες ότι κάνει ολονύχτιο, κάνει... Όχι, τους έχω μπλοκ εγώ. Δηλαδή όλες αυτές είναι μαζί με την Τζέννη τώρα. Όλες οι καρακάξες εκεί.
προκαλούσε τα σχόλια και στη Βαλέπινα από κάτω. Την ώρα που είσαι στη live. Όποιος την κάνει μήνυση, αυτή θα επικαλεστεί και θα πει: εγώ έχω πόσους μήνες, δεν ανοίγω live. Κατάλαβες τι ηλίθεια έχεις, Νάνση, δεν ανοίγεις live, αλλά γλώσσα δεν βάζεις κάτω στα σχόλια. Αλλά δεν έχει αφήσει live για live, παράθυρο για παράθυρο, να μη σχολιάσει. Εσείς παρακάτω δεν πέφτετε. Εσείς δεν είναι παντζούρια, στα παντζούρια. Εσείς είστε στα παντζούρια. Τα σηκάματα λέει βρίζουν παιδιά και το μεσημέρι ήταν αγκαλιά μπουρινάκι μου και μπουρινάκι. Μας πέρασε ένα χέρι το πρωί μαζεμένα και την Πελαγία στα live. Έλα βρε Στέλλα, τώρα άτομα που δεν λογαριάζουν την οικογένειά τους και θα με σχολιάσουν, τι να πω. Αυτό τώρα το έφεραν το παιδί και πήγε μετά από 2 χρόνια να παραπονηθεί, αφού τους άφησαν 2 χρόνια του το μαχαίρωσαν, μετά θυμήθηκε να ασχοληθεί. Ο καθένας ό,τι θυμάται χαίρεται. Και επίσης να πω, εγώ νόμιζα το προφίλ Πέπη, παιδιά, γιατί δεν μπαίνω να ψάξω προφίλ και τέτοια. Νόμιζα είναι κανένας Χρήστος με fake και ξέρεις, πετάτε δώρα και κάνετε χαβαλέ και τέτοια. Δεν ήξερα ότι είναι υπαρκτό πρόσωπο μου και ότι είναι μια κοπέλα κτλ. Μπορεί να είναι και ένας άντρας από πίσω, πειράζει. Είναι και άντρας από πίσω, εσείς Πέπης. Ένα σχόλιο και το έχω κρατημένο, δεν έχω πάει παρακάτω. Από τη Σας έδωσα απάντηση. Αλίκη, η Πέπης έκραζε σε live εχθές, έλα αύριο πάλι. Λάθος είναι αυτό. Όχι, αμέσως όλες συμπληρώνουν. Όχι, δεν σε έδειξε η Αλίκη. Το έγραψε αυτό. Τη Σοφία. Όχι, η Σοφία το έχει γράψει. Fake τη Σοφία. Όχι εγώ. Το έχω μπροστά μου, κοπέλα μου, το βλέπω. Το fake ήταν, μπορείς να το καταλάβεις, fake τη Σοφία, όταν λέμε ελληνικά μιλάμε. Δεν ήταν η κανονική η Σοφία αυτή που είναι εδώ πάνω. Με level 22. Όχι, ήταν ένα... Περιμένετε ρε παιδιά, ήταν ένα προφίλ που παιδιά μπροστά μου, το βλέπω τώρα, είναι 37 μηνύματα πάνω. Είναι φωτογραφία της Σοφίας, level 22 και γράφει It's me Σοφία και από κάτω. Αλίκη, η Πέπης έκραζε σε live εχθές, έλα αύριο πάλι με level 22. Ναι, αντιγραφή λάθος έκανα. Γιατί αυτό το προφίλ το έκανε σύγχαση. Μα και εγώ το κατάλαβα και λέω κάποιο... Αλλά μεταξύ τους θα κοπέλα με την Πέπη. Αυτό που λέω, αυτό το έκανα σύγχαση. Το έκαμε σύγχαση. Έλα Πελαγία, πάμε. Sorry. Όχι, εγώ θα έλεγα επειδή χθες που του δούλευε η Αλίκη, μήπως κανένας... Ναι ρε, μας δούλευε. Εμείς στο χωράφι πήγαμε. Μας δούλευε. Πήγε το μυαλό μου εκεί. Ναι. Τώρα γίνατε αδερφές. Διασκεδάζουμε και συνεχίζουμε να καταλαβαίνουμε τι κάνετε. Συνεχίστε να γελάμε κι εμείς. Και αν θες, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μπορείς να βάλεις να ακούσουμε τώρα την Αλόχεν που δεν είναι στον απόπατο, που θεωρείται ότι είναι... Καλησπέρα Σίλβια, καλησπέρα κορίτσι μου, τώρα είδα που μπήκες μέσα. Ναι, έλα Πελαγία. Αργά θα αρχίσει η δουλειά, Βικτόρια. Δεν είναι στον απόπατο και δεν ασχολείται. Βικτόρια, αργά θα αρχίσει η δουλειά. Ζορίζεται να κάνει συζήτηση, εκεί επιμένει. Αλόχεν, συντόνισε λίγο σε παρακαλώ τις πράξεις σου με το στόμα σου. Ευχαριστώ. Αυτά. Αυτό ήταν για την Αλόχεν. Να ρωτήσεις κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Έτσι εδώ μας κάνει ο τυράκι κάτι εδώ. Δεν έχω κάτι άλλο. Έπαιξε το ψωμοτήριο ολόκληρο, τη γονή της. Και χόρτασες Τζένι, απόρταγη. Το γονί του ψωμοτήρης έπαιξε, μια πλάκα τελής έπαιξε. Ωστόσο αγαπάμε Αλόχεν. Εγώ είμαι κολόγερος και αυτή η Πέπη που ανέβηκε πάνω αριστερά, ο διοργανωτής, ποιος είναι κολόγερος? Θα σας κάνω και να μην βλέπετε να ασχολούμαι. Μην τα λέτε τουλάχιστον. Πείτε εγώ που μου αρέσει και τέλος. Τα καλύτερα γλυφοκόλια τα κάνει εδώ μέσα η Αλόχεν. Χθες να ξημέρωσε πάλι με την άλλη μαζί για 2 ώρες και συζήτηση και παιχνίδι. Και συζήτηση και παιχνίδι και ο Μένιος μαζί και συζήτηση και παιχνίδι. Γιατί είπαμε τα καλύτερα γλυφοκόλια τα κάνει η Αλόχεν εδώ μέσα. Αυτούς που καταργέται και τους βρει και τους πασάρει που κάνει στη συζήτηση. Μετά πέφτει του βρει τον κόλλα, αλλά ο Γεωργίος την έκανε Μαρία Αλόχεν. Βάζει όλους τους μεγαλοθέτες και πας στην Μαρία Σούτρα. Την έκανε παίκτη και πάνε τους μεγαλοθέτες από εκεί.
Πώς τη φόρεσες? Φταίς εσύ που ξενυχτάω. Τι θα πει το έλα ρε μαλάκες, έλα εκείνο. Σφίγγεσαι για να γελάσεις. Έλα σε παρακαλώ τώρα, πού να φτάσεις την άλλη, να άσε με. Τι να την προωθήσει. Ωραία, τόσο τοξικιά γυναίκα, μίζερη, πώς μιλάει, κουραστικιά γυναίκα έχει μια Και αυτή. δεν είναι καν Αλβανίδα. Μου ήταν Αλβανίδα. Ας μιλήσει κάποια άλλη. Δεν έχει σημασία ότι και να είναι, έχει ωραίο παρουσιαστικό. Ξέρω τι λέω. Δεν μπορώ. Δώσε μια παρακαλώ. Εμένα μου αρέσει η Μαρική. Άχι, δεν την κάνω. Λοιπόν, Πέπη, προχθές που πήρες τηλέφωνο, με ξέρεις εμένα, πού βασίζεσαι, στους κριτικούς εκεί της Θεσσαλονίκης βασίζεσαι, βασίζεσαι αυτοί που έχουν και αυτοί που είναι στα κτέλ, σε αυτούς βασίζεσαι, Πέπη.